Καλησπέρα σας. Στα πλαίσια των εκπαιδευτικών βίντεο που υλοποιεί το εργαστήριο Διευθέτησης ονειρών υδάτων και διαχείριση κινδύνου, σήμερα θα μάθουμε πώς υπολογίζουμε μορφομετρικά χαρακτηριστικά των λεκανών απορροής μας. Πάμε λοιπόν να δούμε τη διαδικασία. Όπως δείξαμε στο προηγούμενο βίντεο, έχουμε αποθηκεύσει σε έγγραφα κειμένου στην επιφάνεια εργασίας μας τις συντεταγμένες της λεκάνης απορροής μας καθώς και του υδρογραφικού δικτύου. Προκειμένου να απεικονιστούν πάνω στους χάρτες της Google που δουλεύουμε, ακολουθούμε την εξής διαδικασία. Αν θέλουμε να εισάγουμε τη λεκάνη, κάνουμε τα παρακάτω βήματα. Ανοίγουμε το έγγραφο κειμένου που έχουμε αποθηκεύσει στην επιφάνεια εργασίας μας. Επιλέγουμε όλες τις συντεταγμένες, τις αντιγράφουμε και τις επικολλούμε στο πράσινο πλαίσιο που βρίσκεται στο κάτω μέρος του προγράμματος StoreMic. Πατάμε σχεδίαση μεμονωμένου σχήματος και βλέπουμε ότι η λεκάνη απορροής που έχουμε ψηφιοποιήσει εμφανίζεται στους χάρτες μας. Αφού εισάγαμε τη λεκάνη απορροής μας, είμαστε έτοιμοι να υπολογίσουμε με ένα απλό κλικ το εμβαδό και την περίμετρό της με το κουμπί μέτρηση. Να θυμίσουμε ότι ο τύπος συντεταγμένων των εξαγόμενων αρχείων θα πρέπει να είναι σε σύστημα συντεταγμένων WGS84. Βλέπουμε αυτόματα λοιπόν ότι μας έχει υπολογίσει το εμβαδό της λεκάνης απορροής μας σε τετραγωνικά μέτρα καθώς και την περίμετρο σε μέτρα. Για να μην χάσουμε τις πληροφορίες που εξήχθησαν από την παρακάτω διαδικασία, καλό θα ήταν να δημιουργήσουμε ένα νέο έγγραφο κειμένου όπου θα απεικονίζονται το εμβαδό και το μήκος της λεκάνης απορροής. Μεταβαίνουμε ξανά στο πρόγραμμα, ερχόμαστε στο εμβαδό, πατάμε δεξί κλικ αντιγραφή και επικολλούμε την τιμή. Για να είμαστε σίγουροι, γράφουμε μπροστά από την τιμή εμβαδό. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο εργαζόμαστε και για την περίμετρο. Αποθηκεύουμε το έγγραφο κειμένου μας. Εάν θέλουμε να υπολογίσουμε το συνολικό μήκος του υδρογραφικού δικτύου, ακολουθούμε την εξής διαδικασία. Διαγράφουμε τα σχήματα που υπάρχουν ήδη στον χάρτη μας, καθώς και καθαρίζουμε το πράσινο πλαίσιο στο κάτω τμήμα του Torrential Mic. Μεταβαίνουμε στην επιφάνεια εργασίας μας από όπου έχουμε αποθηκεύσει τις συντεταγμένες του υδρογραφικού δικτύου, τις μαρκάρουμε όλες, τις αντιγράφουμε και τις επικολλούμε στο πράσινο πλαίσιο. Πατάμε σχεδίαση μεμονωμένου σχήματος και βλέπουμε ότι το υδρογραφικό μας δίκτυο που έχουμε ψηφιοποιήσει απεικονίζεται αυτόματα στους χάρτες που δουλεύουμε. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα υπολογίσουμε το συνολικό μήκος του υδρογραφικού δικτύου πατώντας το κουμπί μέτρηση. Βλέπουμε ότι το συνολικό μήκος του υδρογραφικού δικτύου σε μέτρα είναι αυτός ακριβώς ο αριθμός. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα τον αποθηκεύσω στην επιφάνεια εργασίας μας όπως έπραξα με τη λεκάνη απορροής. Απλά όποιος χρειάζεται στη συγκεκριμένη περίπτωση να πράξει κάτι τέτοιο, κάνει την ακριβώς ίδια διαδικασία που έκανα και εγώ πριν.
Προκειμένου να υπολογίσουμε τα μορφομετρικά χαρακτηριστικά των λεκανών απορροής, που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το μέσο υψόμετρο και η μέση κλίση της λεκάνης απορροής, ακολουθούμε την εξής διαδικασία. Καταρχήν, θα εισάγουμε την λεκάνη απορροής σαν σχέδιο, σαν πολύγωνο, στους χάρτες που δουλεύουμε. Θα διαγράψουμε οτιδήποτε άλλο υπάρχει στον χάρτη. Μεταβαίνουμε στην επιφάνεια εργασίας. Ανοίγουμε το λεκάνη. Αντιγράφουμε όλες τις συντεταγμένες όπου υπάρχουν. Τις επικολλούμε στο πράσινο πλαίσιο του κάτω μέρους του TOR-MIC και πατάμε σχεδίαση μεμονωμένου σχήματος. Βλέπουμε για ακόμη μία φορά ότι έχει αποτυπωθεί η λεκάνη απορροής μας όπως την έχουμε ψηφιοποιήσει σε προηγούμενο βίντεο. Προκειμένου να υπολογίσουμε το μέσο υψόμετρο και τη μέση κλίση της λεκάνης μας, σκόπιμο είναι και αναγκαίο ταυτόχρονα να παράγουμε μία υψομετρική πληροφορία. Αυτό θα γίνει με την ψηφιοποίηση αυτή τη φορά των ισοϊψών καμπυλών ισοδιάστασης του συγκεκριμένου παράδειγμα 100 μέτρων. Για να γίνει αυτό, ζουμάρουμε στην περιοχή μελέτης, επιλέγουμε το εργαλείο Line και αρχίζουμε να ψηφιοποιούμε τις ισοϊψείς καμπύλες μας. Είναι απαραίτητο σε αυτό το σημείο να πατήσουμε το έλξη σημείων, ώστε οι ισοϊψείς καμπύλες μας να κουμπώνουν ακριβώς πάνω στη λεκάνη μας. Αρχίζουμε την ψηφιοποίηση. Τελειώσαμε με την ψηφιοποίηση του πρώτου σημείου μας. Παίρνουμε τις συντεταγμένες του. Αποεπιλέγουμε το line, πατάμε στο χεράκι και προσπαθούμε να μαρκάρουμε τη συγκεκριμένη γραμμή που έχουμε ψηφιοποιήσει, πατώντας αριστερό κλικ. Πατάμε ακύρωση για εκτύπωση συντεταγμένων και πάλι ακύρωση. Και βλέπουμε ότι στο πράσινο πλαίσιο έχουν εμφανιστεί οι συντεταγμένες του συγκεκριμένου line που έχουμε ψηφιοποιήσει. Επιλέγουμε όλες τις συντεταγμένες, τις αντιγράφουμε και δημιουργούμε ένα νέο έγγραφο κειμένου και τις επικολλούμε. Πριν αποθηκεύσουμε, κάνουμε έναν έλεγχο για το τι υψομετρική πληροφορία μας παρήχε η συγκεκριμένη γραμμή, το συγκεκριμένο line ή η συγκεκριμένη υψομετρική καμπύλη ή ισοϊψή, όπως θέλετε πείτε το. Βλέπουμε ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση η συγκεκριμένη ισοϊψής είναι 300 μέτρων. Άρα θα ονομάσω το έγγραφο κειμένου, για να το καταλαβαίνω κιόλας, σε ισοϊψή 300 μέτρων. Αφού λοιπόν αποθηκεύσαμε τις συντεταγμένες της ισοϊψούς 300 μέτρων, πάμε να ψηφιοποιήσουμε την επόμενη ισοϊψή μας. Αφού καθαρίσουμε το πράσινο πλαίσιο, πατάμε ξανά στο εργαλείο Line και αρχίζουμε την ψηφιοποίηση της ισοϊψούς των 400 μέτρων. Τελειώσαμε με την ψηφιοποίηση.
Πάμε ξανά στο χεράκι. Αφού κάνουμε έναν έλεγχο ότι έχει καθαριστεί το πράσινο πλαίσιο, μαρκάρουμε τη συγκεκριμένη ισοϊψή όπως κάναμε και πριν, πατώντας αριστερό κλικ, ακύρωση και βλέπουμε ότι στο πράσινο πλαίσιο πλέον έχουν απεικονιστεί οι συντεταγμένες της συγκεκριμένης ισοϊψούς καμπύλης ύψους 400 μέτρων. Αντιγράφουμε τις συντεταγμένες σε ένα νέο έγγραφο κειμένου στην επιφάνεια εργασίας μας. Και πατάμε αποθήκευση. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο εργαζόμαστε και για τις άλλες ισοϊψείς, που στη συγκεκριμένη περίπτωση στο παράδειγμά μας φτάνουν ως τα 1200 μέτρα. Αφού λοιπόν ψηφιοποιήσαμε όλες τις ισοϊψείς της συγκεκριμένης λεκάνης, τις έχουμε αποθηκεύσει σε διαφορετικά έγγραφα κειμένου την κάθε μία, με το συγκεκριμένο υψόμετρο που περιλαμβάνει, γράφοντάς το και σαν τίτλο στο έγγραφο κειμένου για να τις ξεχωρίζουμε. Σκόπιμα άφησα μία ισοϊψή για να δούμε και να θυμηθούμε πώς διαγράφουμε σχήματα μέσα από τους χάρτες μας. Επιλέγουμε και μαρκάρουμε ακουμπώντας πάνω στην ισοϊψή το ποντίκι, πατάμε αριστερό κλικ και πατάμε OK για διαγραφή σχήματος. Και βλέπουμε ότι το σχήμα μας αυτόματα διαγράφεται. Ας αφαιρέσουμε και τη λεκάνη. Να κάνουμε και μία επιβεβαίωση διαγραφή σχημάτων, να μην υπάρχει τίποτα. Καθαρισμό κειμένου. Και να εισάγουμε τις συντεταγμένες της πρώτης ισοϊψούς μας, ώστε να υπολογίσουμε το μήκος της. Μεταβαίνουμε στην επιφάνεια εργασίας. Επιλέγουμε όλες τις συντεταγμένες της πρώτης ισοϊψούς, αντιγραφή και επικόλληση στο πράσινο πλαίσιο. Και σχεδίαση μεμονωμένου σχήματος στη συνέχεια. Βλέπουμε ότι η πρώτη μας ισοϊψής αναπαρίσταται όπως ακριβώς την ψηφιοποιήσαμε. Προκειμένου να υπολογίσουμε το μήκος της που θα μας χρειαστεί στη συνέχεια για το υπολογισμό της μέσης κλίσης και του μέσου υψομέτρου, πατάμε το κουμπί όπως και πριν μέτρηση. Και βλέπουμε ότι αυτόματα παίρνουμε το μήκος της συγκεκριμένης ισοϊψούς σε μέτρα. Αφού λοιπόν πήραμε σε μέτρα το μήκος της πρώτης ισοϊψής καμπύλης μας, θα πάμε να δημιουργήσουμε ένα νέο έγγραφο κειμένου στην επιφάνεια εργασίας, που θα το ονομάσουμε ισοϊψής. Θα γράψουμε 1, άνω κάτω τελεία, δηλαδή η πρώτη μας ισοϊψής έχει μήκος 1000 μέτρα, 1008.